Γεια σας, είμαι ο Ανδρέας από τη Swisspack και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να μετρήσετε τις συσκευασίες με πιέτες και επίπεδη βάση. Για τις συσκευασίες με πιέτες και επίπεδη βάση χρειαζόμαστε το πλάτος από τη μία άκρη μέχρι την άλλη, που είναι εδώ πέρα 14 εκατοστά, το ύψος που είναι από τη βάση μέχρι το επάνω μέρος, δηλαδή εδώ πέρα 21 εκατοστά, τις πιέτες, οι οποίες είναι 3,5 εκατοστά, και την επίπεδη βάση, η οποία στην προκειμένη περίπτωση είναι 7 εκατοστά. Να θυμάστε ότι όλες οι μετρήσεις γίνονται από τη μία άκρη μέχρι την άλλη και από τη βάση μέχρι το επάνω μέρος, συμπεριλαμβανομένων δηλαδή και των περιοχών οι οποίες είναι σφραγισμένες και του φερμουάρ. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Για οποιαδήποτε πληροφορία μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας.